Άιε. Να πέτα, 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 άιε. Καλέ. Κύριος. Νεκρός. Καλέ πτώμα. Καλέ κουφάρι. Σε με τα σπικά ο κύριος. Τι κάνετε, πως είστε? Ας τα λέμε καλά εδώ, ξάπλα. Περνάτε καλά? Δόξα τω Θεώ, ευχάριστα είναι. Δεν μου λέτε, μπορείτε να μας μεταφέρετε μερικά μπαγάζια στον κάτω κόσμο, να βγάλετε και μερικά χρήματα? Αμέ, γιατί όχι. Πόσες η τσα? Παρακαλώ. Λέω ρε μπάμια. Πόσες η τσα? Δεν καταλαβαίνω, μισό λεπτάκι να φωνάξω το Google Translate. Δεν μου λες, τι λέει αυτός? Σε ρωτάει πόσες είναι οι τσάντες. Πόσες η τσα? Αυτά εδώ τα λίγα τα μπαγάζια. Τι λίγα ρε μπάμια? Αυτά θέλουν ολόκληρο κοντέινερ. Λοιπόν, δώσε 2 δραχμέ, είσαι οκ. Τι 2 δραχμές βρε? 2 δραχμές είναι ολόκληρη περιουσία. Ρε κοίτα ένα σπάγκο ρε. Τι θες να βγάλω ρόζι στα χέρια μου? Ρε 2 δραχμές, καταλαβαίνεις γαλλικά? Να σας δώσω 9 οβολούς. Ρε, δεν ανασταίνομαι καλύτερα. Να σας δώσω 1 δραχμή, κοίτα να πάμε ρε. Φύγετε ρε, κλάφτε με μάγκες, κλάφτε με, όξο. Να κέρα πέτα, πέτα πέτα, άιντε, άιντε. Έξω, άιντε ο δίκη. 2 δραχμές λέει, σαν δεν τρέπεσαι ρε. Σαν δεν τρέπεσαι, χτες σου. Άιντε ο δίκη. Καλά σκάλ βρε μνημόνια μέχρι να σβηστεί ο ήλιος βρε. Κολοέλληνες. Κατάλαβες, φάγανε τα λεφτά στις γυναίκες σε τα κρασιά και τώρα μου θέλουν και... Κατάλαβες? Κατάλαβα αφεντικό. Κατάλαβα πως δεν θα βγάλω άκρη. Άντε να τα πηγαίνω μόνος μου. Ορίστε. Αυτή είναι η σπηλιά που μας είπε ο Ηρακλής. Ωραία. Άντε πες. Εγώ. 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 Τι εγώ? Γιατί εγώ? Τι εγώ? Εσύ. Μα εγώ βρε είμαι Θεός. Κι εγώ είμαι δούλος, θνητός. Βρε, άμα πάω εγώ μέσα και με φάνε λάχανο, τι θα κάνεις? Θα κάνω πάρτι. Πες μέσα ρε. Πες μέσα. Καλά. Άμα με φάει κανένας δράκος, αν το έχεις το κρίμα στο λαιμό σου. Πήγαινε και πες μου αν είναι καλά τα πράγματα. Πες μου. Πες μου πως είναι μέσα στη σπηλιά.